Καλημέρα σας φίλοι μου, σας εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο με υγεία. Πάμε να ακούσουμε ένα με το τραγούδι, σας το αφιερώνω, ελπίζω να σας αρέσει. Καλή σας ακρόαση. Όποιος δεν είναι γραμμένος στον κανάλι μας, κάνει μια εγγραφή, θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ. Πατήστε και το κουδουνάκι να μην χάσετε το επόμενο βίντεο. Καλή σας ακρόαση. Καλημέρα σας φίλοι μου, σας εύχομαι καλή και ευλογημένη Κυριακή με υγεία. Πάμε να ακούσουμε ένα μορφό τραγούδι και σας το αφιερώνω, ελπίζω να σας αρέσει. Καλή σας ακρόαση. Όποιος δεν είναι γραμμένος στον κανάλι μας, κάνει μια εγγραφή, θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ. Πατήστε και το κουδουνάκι να μην χάσετε το επόμενο βίντεο. Καλή σας ακρόαση. Καλημέρα σας φίλοι μου, πάμε να ακούσουμε ένα πολύ παλαιό τραγούδι, σας το αφιερώνω. Όποιος δεν είναι γραμμένος στο κανάλι μας, κάνει μια εγγραφή, θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ. Πατήστε και το κουδουνάκι να μην χάσετε το επόμενο βίντεο. Καλή σας ακρόαση. Και να τες δέωσω να νύχτην και ρωτά γιατί εμένα. Και να τες δέωσω να νύχτην και ρωτά γιατί εμένα. Δεν μου γιατί και μόνο, σε ρωτήσεοντας τον πόνο και τα κυβάνει ψωμαξί. Καλημέρα σας φίλοι μου, πάμε να ακούσουμε ένα μόρφο τραγούδι, σας το αφιερώνω, ελπίζω να σας άρεσε. Όποιος δεν είναι γραμμένος στο κανάλι μας, κάνει μια εγγραφή, θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ. Πατήστε και το κουδουνάκι να μην χάσετε το επόμενο βίντεο. Καλή σας ακρόαση. Καλημέρα σας φίλοι μου, σας εύχομαι ένα καλό τριήμερο με υγεία. Πάμε να ακούσουμε ένα μόρφο τραγούδι, σας το αφιερώνω. Όποιος δεν είναι γραμμένος στο κανάλι μας, κάνει μια εγγραφή, θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ. Πατήστε και το κουδουνάκι να μην χάσετε το επόμενο βίντεο. Καλή σας ακρόαση.